Αυτό. Ερχόμουν Σάββατο και Κυριακή λόγω της εκπομπής που ξεκινάμε 6.30. 2 η ώρα είμαι στο πόδι. Και όπως ερχόμουν, ένα νέφος πάνω από την Αθήνα, απίστευτο. Δηλαδή λες και έχει πιάσει κάπου φωτιά και είναι αυτό το ατέλειωτο νέφος. Έτσι. Εδώ τι γίνεται. Αυτό είναι το ορατό, αλλά εμείς βρισκόμαστε σε ένα πόλεμο αόρατο, θα έλεγα. Έτσι είναι. Με αόρατους εχθρούς. Γιατί τα μικροσωματίδια δεν είναι ορατά παρά μόνο όταν φτάσουν σε αυτό το επικίνδυνο σημείο στο οποίο θα δείτε και πάλι. Όχι αυτά, φαίνεται άλλο πράγμα. Φαίνεται η εθάλη και η ομίχλη. Άρα, εκείνο το οποίο πρέπει να ξέρει ο κόσμος είναι ότι το νέφος δεν υπάρχει μόνο τώρα. Δεν υπάρχει μόνο τις κλείσιμες. Τώρα τι κάνουμε, γιατρέ? Και το καλοκαίρι. Τώρα, γιατρέ, αυτό που κάνουμε τώρα είναι να προστατεύσουμε τις ομάδες οι οποίες περισσότερο κινδυνεύουν. Με ποιο τρόπο? Δηλαδή τα μικρά παιδιά και τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ασθματικές παθήσεις ή καρδιακές παθήσεις, με το να χρησιμοποιήσουν άλλες πηγές θέρμανσης. Δεν είναι αληθές ότι το τζάκι μόνο επιβαρύνει αυτή τη στιγμή. Εγώ είμαι της άποψης της Greenpeace να στραφούμε σε άλλες πηγές ενέργειας και οι κεντρικές θερμάνσεις ρυπαίνουν, με μικροσωματίδια επίσης επικίνδυνα. Και εκείνο το οποίο πρέπει να κάνει η πατρίδα μας, κύριε Αυτιά, είναι να στραφεί στις ήπιες μορφές ενέργειας και όχι στο πετρέλαιο. Γιατρέ. Όσον αφορά το θέμα της υγείας. Ναι. Στην υγεία θέλω να σταθούμε. Θα έλεγα, κύριε Αυτιά, ότι εκείνο το οποίο προέχει είναι να απομονώσουμε τους ρήπους εάν μένουμε σε μια περιοχή η οποία είναι πάρα πολύ επιβαρημένη. Μάλιστα. Κλείνοντας τα παράθυρα, να μην βγούμε να γυμναστούμε έξω. Να το αποφύγουμε αυτό, όπως και το να υδρώσουμε, να είμαστε καλά ενυδατωμένοι και αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε με άλλες πηγές θέρμανσης, να χρησιμοποιήσουμε ένα κλιματιστικό με φίλτρο, το οποίο θα απορροφά τους ρήπους από έξω και θα μας προσφέρει καθαρότερο αέρα, να το κάνουμε. Μάλιστα. Γιατρέ, σε ευχαριστώ θερμά. Το γιατρικό στην εθαλομίχλη, ξέρετε ποιο είναι? Να μειωθεί ο φόρος του πετρελαίου θέρμανσης. Αυτό είναι το γιατρικό. Να δείτε την επόμενη μέρα. Ούτε εθαλομίχλη, ούτε να κρυώνει ο κόσμος, ούτε τίποτα. Κύριε Μιλιά, συμφωνείτε? Το γιατρικό για να τελειώσει αυτή η ιστορία είναι να μειωθεί ο φόρος. Να πάει στα ίσια του ο φόρος. Ο φόρος πρέπει να μειωθεί. Ναι. Η βελτίωση θα είναι σημαντική. Από εκεί και πέρα αυτό που λέει ο γιατρός, ότι πρέπει να έχουμε μια στρατηγική για το... Έχει δίκιο. Για τις ήπιες μορφές ενέργειας είναι απόλυτα σωστό. Ακριβώς. Και να σας πω κάτι άλλο. Σε ό,τι αφορά το περίφημο πρωτογενές πλεόνασμα, γιατί μπήκε και αυτό στο τραπέζι μας, το ζήτημα δεν είναι αν θα έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα, αλλά πώς θα έχουμε, με ποιο τρόπο. Ακριβώς. Διότι φανταστείτε να κλείσουν όλα τα δημόσια νοσοκομεία. Αμέσως θα προκύψει μεγάλο πρωτογενές πλεόνασμα. Είναι αυτό ανεκτό? Δεν είναι ανεκτό. Ο γιατρός μπορεί να μας το πει αυτό. Ακριβώς. Λοιπόν, με ποιο τρόπο? Με δίκαια φορολογία, με ανακατανομή των βαρών. Γιατρέ, σε ευχαριστώ. Αν συνεχιστεί το νέφος και Σαββατοκύριακο θα είμαστε μαζί. Είστε άξιος άνθρωπος και καλός επιστήμονας. Ευχαριστώ.